Η συνεργασία της Faber-Castell Greece με τη Σχολή Βακαλό μέσω του Project Fractals μας έδωσε για άλλη μια φορά την ευκαιρία να αναδείξουμε την οικολογική ευαισθησία που διακατέχει την εταιρεία μας. Στόχος του ομίλου μας είναι η περαιτέρω μείωση της χρήσης πλαστικού για την κατασκευή των προϊόντων μας και η αντικατάστασή του με ανακυκλωμένα υλικά. Η έμπνευση των φοιτητών για την υλοποίηση του project προέρχεται από υλικά που βρίσκουμε στη φύση και έρχεται σε απόλυτη ταύτιση με το μότο μας. Η αλλαγή χρειάζεται δημιουργικότητα. Ευχαριστούμε τους φοιτητές της σχολής που αγκάλισαν το project συνολικά και δημιούργησαν για την αλλαγή. Η έκθεση αυτή γίνεται σε συνεργασία με τη Faber-Castell και τη Σχολή Βακαλό. Αποφασίσαμε να ξεκινήσουμε την εργασία μας από τα fractals στη φύση. Τα αντικείμενα με τα οποία ασχοληθήκαμε ήταν πολύ απλά αντικείμενα, τα οποία βρίσκονται καθημερινά δίπλα μας και τα οποία μπορεί να έχουν πολύ ενδιαφέρουσες δομές. Η διαδικασία την οποία ακολουθούμε είναι να διερευνήσουμε, να προσεγγίσουμε πρώτα τη δομή αυτού του αντικειμένου από πολύ κοντά και να ζωγραφίσουμε μια μεγέθυνση από την οποία μετά παίρνουμε λεπτομέρειες και τα τελικά έργα είναι οι συγκρίσεις αυτών των λεπτομεριών με τις εικόνες των άλλων αντικειμένων τα οποία μπορεί να μοιάζουν.